Είμαι ο Tom, ο ειδικός marketing avatar της Guy από την Technoti Email. B2B Advertising είναι ένα σύστημα ψηφιακής διαφήμισης που αναπτύχθηκε ειδικά για εσάς. Το σύστημα αυτό σας υποστηρίζει στο να κάνετε τις προσφορές σας ορατές με αποτελεσματικό και στοχευμένο τρόπο και να κάνετε νέες επιχειρηματικές επαφές. Με την εκτεταμένη βάση δεδομένων της Technoti Email, θα προσεγγίσετε δικτυωμένα τρόφιμα και θα πουλήσετε για περιφερειακή, εθνική και διεθνή χονδρική πώληση με έμφαση στα παλαιτοποιημένα προϊόντα. Technoti Email δεν είναι μια πλατφόρμα πωλήσεων, αλλά μια έξυπνη διαφημιστική εταιρεία που παρέχει την πλατφόρμα για να παρουσιάσετε τα προϊόντα σας επαγγελματικά και να προσφέρετε τα εμπορικά σας σήματα στους πελάτες στόχους σας με ορατό και δομημένο τρόπο. Το σύστημα απευθύνεται σε εσάς ως παραγωγό με άμεσες επαφές με αγορές ποτών, λιανοπολιτές τροφίμων, ντελακατέσαν, υπηρεσίες παράδοσης τροφίμων, σούπερ μάρκετ, χονδρέμπορους τροφίμων, λιανοπολιτές φρούτων και λαχανικών, παραγωγούς τροφίμων, καταστήματα ζαχαροπλαστικής, ειδικούς λιανοπολιτές υλικών συσκευασίας, καταστήματα υγιεινής διατροφής, ασιατικά καταστήματα, εκπτωτικά καταστήματα, παντοπολία, καταστήματα βιολογικών τροφίμων και τοπικούς προμηθευτές. Technoti.org δημιουργεί επίσης προσαρμοσμένα βίντεο προϊόντων με εργασία τεχνητής νοημοσύνης, τα οποία περιγράφουν όμορφα τα προϊόντα σας σε περισσότερες από 50 γλώσσες και διευκολύνουν την προώθησή τους. Κάθε γλώσσα κλείνεται ξεχωριστά και προσαρμόζεται έτσι ώστε οι πληροφορίες για το προϊόν σας να παραδίδονται ακριβώς εκεί που πρέπει. Το Technoti Email συνδέει τους αγοραστές απευθείας με τις προσφορές σας, προκειμένου να σας προσεγγίσουν οι σωστές αγορές με δομημένο, επαγγελματικό και αποτελεσματικό τρόπο. Το Technoti Email σας βοηθά ως κατασκευαστή να εξοικονομήσετε πολύτιμο χρόνο, κόστος και προσπάθεια με ένα σύγχρονο, ψηφιακό σύστημα που είναι ειδικά προσανατολισμένο στο marketing προϊόντων στον τομέα B2B. Χρησιμοποιώντας την αδειοδοτημένη βάση δεδομένων μας, η Technoti Email δημιουργεί για εσάς υψηλής ποιότητας βίντεο προϊόντων ή πρότυπα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου με επαγγελματικές εικόνες, κατάλληλη μουσική και σύγχρονα avatars AI. Με αυτόν τον τρόπο, τα προϊόντα σας παρουσιάζονται με ελκυστικό, νομικά συμβατό και πολλαπλό τρόπο και εφαρμόζονται άμεσα νέες επιχειρηματικές επαφές για χονδρική πώληση. Το Technoti Email σας προσφέρει ως κατασκευαστής μια στοχευμένη ειδική προώθηση από εσάς κάθε εβδομάδα ή μήνα. Στέλνουμε τις προσφορές σας σε παλέτες μέσω επαγγελματικών εκστρατιών ηλεκτρονικού ταχυδρομείου σε εθνικούς και διεθνείς πελάτες από διάφορους κλάδους. Η άμεση επαφή με τους πελάτες πραγματοποιείται μέσω του δικού σας τηλεφωνικού αριθμού, της δικής σας διεύθυνσης ηλεκτρονικού ταχυδρομείου ή του δικού σας ιστότοπου. Αυτό σημαίνει ότι όλη η επικοινωνία και η διεκπεραίωση παραμένει στα χέρια σας. Η Technoti Email διασφαλίζει ότι οι προσφορές σας φτάνουν στους σωστούς πελάτες στη σωστή στιγμή, με σαφήνεια, αποτελεσματικότητα και ορατότητα. Technoti Email, η καινοτόμως διαφημιστική σας εταιρεία, σας υποστηρίζει με το ψηφιακό μάρκετινγκ που χρειάζεστε ως κατασκευαστής, σε εθνικό και διεθνές επίπεδο, με σαφήνεια, αποτελεσματικότητα και αποδοτικότητα. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, επικοινωνήστε μαζί μας στο info.technoti.com.